Πολύ καλησπέρα σας, κυρίες και κύριοι από την όμορφη Θεσσαλονίκη. Είμαι ο Γιάννης ο Καραγιαννίδης, ο θετικός, ο πολύ αγαπημένος σας θετικός. Εύχομαι να είστε καλά. Project Titanas λέγεται η σημερινή εκπομπή, αυτός είναι ο τίτλος. Το μεγαλεπίβολο σχέδιο του θετικού, θα μπορούσα να προσθέσω για τον χειμώνα του 2025-2026, αλλά θα ήταν πολύ μεγάλη η περιγραφή του τίτλου. Θα σας αναλύσω τι ακριβώς είναι αυτό το Project Titanas. Φυσικά, όπως πάντα, να υπενθυμίσω να κάνετε, όσοι από εσάς με βλέπετε πρώτη φορά σε αυτό το κανάλι, εγγραφή. Όσοι από εσάς ήδη έχετε κάνει εγγραφή, χτυπήστε το καμπανάκι σας. Το χτυπάμε πάντα μία φορά, έτσι, για να μας έρχονται ειδοποιήσεις για όλες τις εκπομπές που ανεβάζω στο κανάλι. Πριν μπω στην εκπομπή και σας πω τι είναι το Project Titanas που σχεδιάζω για αυτό το φθινόπωρο και το χειμώνα, να σας πω ότι ο κόσμος μου έχει στείλει ήδη πάρα πολλά συγχαρητήρια μηνύματα και στο Face και φυσικά από κοντά για το βίντεο που ανέβασα πριν από λίγες ημέρες, που είναι το πρώτο μεγάλο μυστικό της Αμφίπολης. Ο τύμβος Καστά συνδέεται με το Newgrange της Ιρλανδίας και πάρα πολλοί κόσμος το έχει παρακολουθήσει, πάρα πολλοί κόσμος εντυπωσιάστηκε και φυσικά τα μηνύματα που στείλατε κάτω ακριβώς από το βίντεο είναι πάρα πολύ ενθαρρυντικά και δείχνουν σε τι επίπεδο βρισκόμαστε τελικά σε αυτή την εκπομπή, παρά το γεγονός ότι μας πηγαίνει πάρα πολύ κόντρα εδώ και περίπου 1,5 χρόνο ο αλγόριθμος του YouTube, και παρόλο που είμαι ένα κανάλι με 55.000 κόσμο, έχω δεχτεί κάποιες, ας το πούμε έτσι, ποινικές κυρώσεις, σε εισαγωγικά, επειδή πήρα το μέρος της Παλαιστίνης στον πόλεμο που συμβαίνει τώρα κάτω. Λοιπόν, Project Titanas. Πρώτον, μου στοιχίζει καθημερινά γύρω στις 8 με 12 ώρες αυτό το project. Έχουν κυριολεκτικά βγει τα μάτια μου έξω, έχω ξεστραβωθεί. Θα σας πω σε λιγάκι τι είναι. Σας λέω λιγάκι έτσι έναν πρόλογο. 8 με 12 ώρες την ημέρα περίπου μου παίρνει το Project Titanas. Είναι ένα πραγματικά τεράστιο, ανεπανάληπτο για τα ελληνικά δεδομένα μεγαλεπίβολο σχέδιο, full μεγαλεπίβολο σχέδιο. Δεν το έχει κάνει κανένας άλλος YouTuber, πιστεύω, στην Ελλάδα, και αν το έχουν κάνει πιστεύω ότι είναι ελάχιστοι, και αν το έχουν κάνει δεν νομίζω να το έχουν κάνει για όλα τους τα βίντεο, που εγώ έχω π.χ. πάνω από 1000 βίντεο, δεν ξέρω πόσα είναι. Τι είναι το Project Titanas λοιπόν, το οποίο έχω ξεκινήσει και ήδη μου κόστισε περίπου 300 ευρώ μέχρι στιγμής, ψέματα, κάτι παραπάνω, σχεδόν 400 ευρώ μου έχει κοστίσει μέχρι στιγμής, και μου κοστίζει εδώ και περίπου 2 εβδομάδες πάνω από 8 με 10 ώρες την ημέρα αυτός ο σχεδιασμός. Καλησπέρα και σε όλους τους φίλους του live chat που έχετε συνδεθεί, τον Εμμανουήλ Χλαδιώτη, τον Διονύση μου πάντα φυσικά τον Χατζησταμάτη, τον Σαράκα τον Γιώργο, τον Αντώνη φυσικά τον Πρέμο, τον Φάιν τον Πολάνο, Libra Warrior, Αντώνη Ζωεδάκης και Ευαγγέλης Κουκούτσης. Αυτοί είναι οι φίλοι, και ο Χρήστος φυσικά ο Κοτοπάνος που έχει συνδεθεί από την αρχή. Καλησπέρα παιδιά, εύχομαι να είστε καλά. Λοιπόν, τι είναι αυτό το project και είναι τόσο δύσκολο και μεγαλεπίβολο? Είναι πάρα πολύ δύσκολο. Πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο. Πρέπει να έχεις τρομερές ατοχές. Δουλεύω μόνος μου, χωρίς ομάδα, και θέλω, και θα το κάνω πράξη, σε όλα τα βίντεο της θετικής ντοπαμίνης ή όπου μου επιτρέπεται, γιατί σε κάνα 2-3 ο αλγόριθμος και η AI μου πάνε κόντρα. Θέλω να προσθέσω, και θα το κάνω, περιγραφή σε όλα τα βίντεο, πάνω, τέρμα κάτω θα προσθεθούν κεφάλαια τα οποία θα σας βοηθάνε όλους εσάς να ξέρετε τι παρακολουθείτε ανά πάσα στιγμή και τι είναι αυτό που πραγματεύεται η κάθε εκπομπή σχεδόν ανά πάσα στιγμή, έτσι. Θα υπάρχουν δηλαδή πολλά κεφάλαια, τα οποία φυσικά τα κάνω με τη βοήθεια της AI, γιατί διαφορετικά δεν γίνεται.
Γι' αυτό και είναι τιτάνιο το έργο, είναι πραγματικά πάρα πολύ δύσκολο. Μετά, αφού περάσω περιγραφή, κεφάλαια σε όλα μου τα βίντεο, πάμε στο step number 2, στο δεύτερο βήμα δηλαδή, το οποίο είναι προσθήκη υπότιτλων. Όλα μου τα βίντεο, και θέλω αυτό να το προσέξετε πάρα πολύ καλά, να το κοινοποιήσετε και να κάνετε like οι φίλοι που είστε από το εξωτερικό. Μου το έχετε ζητήσει επανελειμμένα, αφορά εσάς που είστε από Καναδά, από Αμερική, Γερμανία και Αυστραλία. Αφορά κυρίως εσάς. Και φυσικά ξέρω ότι με βλέπετε και με γαλλικούς υπότιτλους και με γερμανικούς και με αγγλικούς. Οπότε το δεύτερο βήμα που θα κάνω θα είναι σε όλα μου τα βίντεο, σε πρώτη φάση, το τονίζω αυτό, σε πρώτη φάση να μπουν ελληνικοί υπότιτλοι ακριβίας γύρω στο 92 με 95%, καθόλου άσχημα, μπαίνεις μια χαρά στο νόημα, δεν χάνεις σχεδόν τίποτα, εκτός από κάποια ορθογραφικά λάθη που κάνει κάποιες φορές το πρόγραμμα που έχω επιλέξει να με βοηθήσει. Οπότε θα έχετε ακρίβεια υπότιτλων 92 με 95%, πολλές φορές και 97%, έτσι, το έχω τσεκάρει αυτό. Και πέραν των ελληνικών υπότιτλων που θα μπουν, πάμε στο τρίτο βήμα, step number 3, το οποίο θα είναι, θα μπουν σε όλα μου τα βίντεο, σε όλα, υπότιτλοι στα αγγλικά, στα γαλλικά, στα γερμανικά, στα ρώσικα, στα τουρκικά, στα αλβανικά, στα βουλγάρικα, στα ιταλικά, στα ισπανικά, στα πορτογαλικά της Βραζιλίας, σε όλες τις κυρίαρχες γλώσσες του πλανήτη και σε όλες τις γλώσσες που με παρακολουθούν. Γιατί με παρακολουθούν και Βουλγαροί και Ρώσοι, το ξέρω, και Ρουμάνοι, και πάρα πολλοί με παρακολουθούν στην Αλβανία. Επίσης με παρακολουθούν πολύ Νότια Αφρική, Ισπανία, Γαλλία, Ιταλία, Καναδάς, Αμερική, Αυστραλία και Γερμανία. Εντάξει, αυτά είναι τα δεδομένα. Οπότε όλοι όσοι με παρακολουθείτε, να ξέρετε ότι στο εξής, και πιστεύω μέχρι το τέλος του 2025 να το έχω καταφέρει, θα υπάρχουν ελληνικοί υπότιτλοι, περιγραφή και τίτλος βίντεο, full στα ισπανικά, full στα αγγλικά, full στα γερμανικά, σε όλες τις γλώσσες, ούτως ώστε οι Έλληνες, οι ομογενείς, οι οποίοι ενδεχομένως να μην ξέρουν καλά ελληνικά ή να μην μπορούν να διαβάσουν καλά ελληνικά, εντάξει, γι' αυτό σας λέω κοινοποιήστε αυτή την εκπομπή, να την ακούσει κόσμος. Δεν ξέρω ο αλγόριθμος από μόνος του τι θα κάνει, και φυσικά όσοι με βλέπετε τώρα είναι ευκαιρία να κάνετε like, παιδιά. Όσοι είστε μέσα, από το like σας θα εξαρτηθεί αν θα μπορέσει ο αλγόριθμος να τη στείλει και σε άλλο κόσμο. Εντάξει, αυτή θα είναι η τρίτη φάση. Ωραία. Προσθήκη δηλαδή υπότιτλων σε όλες τις βασικές γλώσσες, τις έχω νομίζω σημειωμένες εδώ πέρα. Αγγλικά, γαλλικά, ρώσικα, ισπανικά, γερμανικά, αραβικά, γιατί είναι 450 εκατομμύρια οι άνθρωποι που μιλάνε αραβικά παγκοσμίως, πορτογαλικά 270 εκατομμύρια ομιλούντες, ολλανδικά, τουρκικά, αλβανικά, γιατί με παρακολουθούν, δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό, αν είναι από τη Θράκη ή αν είναι από την Τουρκία, με παρακολουθούν και πάρα πολλοί Τούρκοι. Εντάξει, 120 εκατομμύρια, Αλβανοί φυσικά πάρα πολλοί, να ξέρετε, είναι στα top 5 οι Αλβανοί που με παρακολουθούν. Ιταλικά, βουλγάρικα, σουηδικά. Αυτές είναι οι γλώσσες, και ενδεχομένως και δανικά, νορβηγικά και φιλανδικά, αν τυχόν δω ότι υπάρχει ανταπόκριση. Ωραία. Και αν φυσικά μου το ζητήσετε, ούτως ώστε να μπορώ έτσι να βρω το χρόνο να τα κάνω όλα αυτά. Είναι πάρα πολύ δύσκολο, τρομερά κουραστικό για τα μάτια μου, για το μυαλό μου, για τα χέρια μου, γιατί κάνω συνεχώς την ίδια κίνηση, συνεχώς την ίδια κίνηση ξανά και ξανά και ξανά. Είναι απίστευτο το πόσο κουράζομαι. Google Translate, πάρα από εκεί, πάρα από εκεί, πάρα από εκεί. Πάνε στο cloud, πάνε στην AI. Πάνε αυτό, πάνε εκείνο. Είναι πάρα πολύ κουραστικό, πάρα πολύ. Οπότε πιστεύω ότι θα είναι ένα πραγματικά τιτάνιο έργο. Όλα μου τα βίντεο που είναι, επαναλαμβάνω, εκατοντάδες, δεν ξέρω αν είναι και χιλιάδες,
Έτσι, αν έχω ξεπεράσει δηλαδή τα 1000, 1200, 1500, πόσα είναι, με τα παλιά μου τα βίντεο που είχα κάνει για τον πόλεμο της Ρωσίας και του Ισραήλ, ξεπερνούσα άνετα τα 1500 με 1700 βίντεο. Έτσι. Κάποια στιγμή τα είχα διαγράψει, επειδή ήταν ζητήματα επικαιρότητας και αυτά ο κόσμος δεν τα παρακολουθεί πλέον. Δηλαδή, αν περάσει, ας πούμε, ο πόλεμος στο Λουγκάνσκ, δεν το βλέπει κανείς πλέον. Έτσι. Δεν έχει προβολές. Οπότε λέω αυτά σβήστα, ο κόσμος να μην κουράζεται με βίντεο παλιάς επικαιρότητας. Ωραία. Αυτό είναι το πρώτο το σκέλος του project Titanas, το οποίο παρουσίασα. Πάμε τώρα στο δεύτερο το σκέλος. Οπότε, για να το συνοψίσω, θα μπουν, περιγραφή πάνω, κεφάλαια, υπότιτλοι ελληνική, υπότιτλοι ξένοι, εντάξει, και περιγραφή, τίτλος όλα στα ξένα και στα ελληνικά. Θα υπάρχει δηλαδή απόλυτη πρόσβαση. Μακάρι να μπορούσα να πληρώσω κάποια AI. Δεν υπάρχει μέχρι στιγμής, παιδιά, αυτό. Δεν υπάρχει. Να μεταγλωτίζει αυτόματα τη φωνή μου, να πλήρωνα εγώ ο ίδιος, δεν θα είχα πρόβλημα. Έτσι. Να μεταγλώτιζε τη φωνή μου στα αγγλικά. Εντάξει, εκεί μιλάμε, θα είχαμε την απόλυτη απογείωση, πιστεύω, του καναλιού, αν μας επέτρεπαν. Έτσι, και αυτοί μας έχουν μπανάρει. Λοιπόν, αν μας επέτρεπαν. Ωραία. Εντάξει. Τώρα, στο δεύτερο σκέλος του project Titanas θα κάνω ακριβώς αυτό. Δηλαδή, θυμόσαστε, Attack on Titan. Το άνιμε, το ιαπωνικό, το οποίο το έχω ονομάσει εγώ Τιτανομαχία. Ουσιαστικά θα είναι επίσης πάρα πολύ δύσκολο. Θα περιέχει μεταφράσεις από τα αγγλικά, από το script, έτσι, από το σενάριο στα ελληνικά. Πάντα φυσικά με τη βοήθεια της AI, γιατί είναι πάρα πολύ δύσκολο να το κάνεις μόνος σου, δεν γίνεται, και υπερβολικά χρονοβόρο. Παίρνεις μετά το σενάριο, το επεξεργάζεσαι και κάνεις την αφήγηση. Οπότε ουσιαστικά το δεύτερο σκέλος του project Titan θα είναι ακριβώς αυτό. Η τιτανομαχία, δηλαδή από το ιαπωνικό άνιμε που λέγεται Attack on Titan, στα αγγλικά νομίζω είναι στα ιαπωνικά, συγγνώμη, πρέπει να λέγεται Shingeki no Kyojin. Kyojin είναι ο γίγαντας. Kyojin είναι ο γίγαντας, το οποίο, όπως και η τωρινή ιστορία που κάνω, η ιστορία του τελευταίου δράκου, και τα δύο, το ένα έχει να κάνει με τιτάνες και το άλλο έχει να κάνει με δράκους. Και όσο και αν ο κόσμος δεν τα πιάνει αυτά, και οι τιτάνες και οι δράκοι είναι αναπόσπαστο κομμάτι, όχι απλά μόνο της μυθολογίας των λαών, όπως θέλουν να μας πείσουν κάποιοι, αλλά και της ιστορίας. Γι' αυτό έχω πει πολλές φορές ότι όσοι από εσάς θέλετε να μάθετε κάποιες αλήθειες, πρέπει να διαβάσετε και κάνα παραμύθι. Και μυθολογία και παραμύθι, γιατί δεν είναι παραμύθια, ούτε μύθι είναι. Εντάξει, κρύβουνε μεγάλες αλήθειες. Εντάξει. Έτσι κάπως θα διαμορφωθεί, που λέτε, το project Titanas, το οποίο κατά άποψή μου πιστεύω ότι θα εντυπωσιάσει αυτούς που έχουν ποιότητα και ξέρουν σε τι ακριβώς αναφέρομαι. Για μένα από την άλλη μεριά είναι πάρα πολύ δύσκολο, αλλά αυτό που έχω να σας πω είναι ότι έχουμε σήμερα 8 Σεπτεμβρίου και μπορώ να σας πω ότι το project Titanas μέχρι στιγμής το έχω ολοκληρώσει περίπου στο 40%. Αναφέρομαι φυσικά στην προσθήκη υπότιτλων, έτσι, περιγραφής και κεφαλαίων. Έχω περάσει περίπου σε 230 με 250 από τα 600 φεύγα live. Μόνο από τα live, έτσι, που έχω κάνει, τα έχω ολοκληρώσει. Που σημαίνει ότι είμαι σε πάρα πολύ καλό δρόμο και έχουμε ακόμα μέλλον μπροστά μας. Θα είναι ένα πολύ δύσκολο εγχείρημα, αλλά πιστεύω ότι θα σας αρέσει το αποτέλεσμα. Και θα το βλέπετε φυσικά και στα παλαιότερα βίντεο που θα πηγαίνετε και θα παρακολουθείτε, ότι όλα θα έχουν υπότιτλους, όλα θα έχουν κεφάλαια, οπότε η κοινοποίηση που θα κάνετε θα πιάνει πιο εύκολα τόπο, καθώς ο άλλος είτε είναι Έλληνας, είτε στο εξωτερικό, είτε Άγγλος, είτε Γερμανός, είτε Σκανδιναβός, είτε οτιδήποτε, θα μπορεί πλέον
να παρακολουθεί και να καταλαβαίνει αυτά που λέω. Γαμάτο, τέλειο. Αυτά είχα να σας μεταφέρω σχετικά με το project Τιτάνας. Εύχομαι να σας εντυπωσίασε και να σας άρεσε. Εγώ θα κουραστώ λιγάκι, αλλά εντάξει, λιγάκι, 8, 10, 12 ώρες την ημέρα περίπου, μέχρι το τέλος του Σεπτέμβρη, να είμαστε καλά, να είμαστε γεροί, να βλέπουμε, γιατί έχουμε εξιστραβωθεί. Και σας εύχομαι και εσάς, ό,τι κάνετε ως σχέδιο, να το κάνετε, να έχετε κουράγιο, να έχετε αντοχή, έτσι, να τρέφεστε καλά, να γυμνάζεστε, να περπατάτε, να παίρνετε αέρα, έτσι, να έχετε μια ισορροπία, ούτως ώστε να καταφέρνετε και εσείς όλα σας τα πλάνα. Θα χαρώ πάρα πολύ αν κοινοποιήσετε αυτή την εκπομπή, όπως είπα και πριν, σε φίλους γνωστούς σας, ιδίως Καναδά, Αμερική, Αυστραλία, Γερμανία, που είναι για μένα super sos. Οπουδήποτε αλλού στην Ευρωπαϊκή Ένωση δεν έχω πρόβλημα. Άμα θέλετε και μέχρι και την Νότια Αφρική, είναι καθαρά δικό σας το θέμα αυτό. Εγώ σας ενημέρωσα. Όσοι τύχει να την δείτε την εκπομπή και σε όσους στείλει ενημέρωση ο αλγόριθμος. Θα ανεβάσω φυσικά και στο Facebook και το βίντεο αυτό, και εννοείται θα ενημερώσω και εκεί, ας πούμε, τον κόσμο. Και ένα τελευταίο, θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή στην ομάδα μας Θετική Ντοπαμίνη στο Facebook. Εντάξει. Τηρώ κάποιες πολύ αυστηρές βέβαια γραμμές εκεί, καθώς ο Zuckerberg δεν αστιεύεται και σου κατεβάζει για πλάκα πλέον πλατφόρμες, ομάδες και το καθεξής. Οπότε πολύ προσοχή στο τι μου στέλνετε να εγκρίνω για ανέβασμα. Είμαι πάρα πολύ προσεκτικός και πάρα πολύ αυστηρός, και έτσι πρέπει, για να μπορούμε να συνεχίσουμε να μιλάμε ελεύθερα και να διαδίδουμε ελεύθερα και δημοκρατικά κάποιες πολύ βασικές αλήθειες. Νομίζω πως σύνδεσμο θα βρείτε για την ομάδα μας κάτω στο βίντεο. Αν δεν την βρείτε, είναι εύκολο. Πας στο Facebook, πατάς Θετική Ντοπαμίνη, έτσι, και λογικά, ομάδα, και λογικά θα στη βγάλει. Δεν έχει άλλον. Μόνο εγώ είμαι ο θετικός. Εντάξει, η ομάδα έχει μέχρι στιγμής 1400 μέλη. Τα 500 από αυτά ήρθανε το τελευταίο τετραήμερο, πενθήμερο, χωρίς να κάνω κάτι. Προσέξτε, χωρίς να κάνω κάτι. Δεν κατάλαβα τι έγινε. Και έγινε απλά ένα μπαμ. Εγώ δεν έκανα κάτι. Ούτε διαφήμισα, ούτε τίποτα. Που σημαίνει ότι ο κόσμος γουστάρει, εντάξει, και συνεχίζει να ακολουθεί τον θετικό. Ωραία. Αυτά για σήμερα. Σας εύχομαι ένα όμορφο βράδυ. Εύχομαι να είστε όλοι καλά όπως πάντα. Αν είστε καλά, μου το γράφετε. Αν δεν είστε, πάλι μου το γράφετε. Να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε. Καληνύχτα από την όμορφη Θεσσαλονίκη, και δυστυχώς πρέπει να το πω. Εντάξει, δυστυχώς, ευτυχώς. Καλό φθινόπωρο. Να είστε καλά. Γεια σας.